Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, ευτυχισμένο το νέο έτος, με ελευθερία, δημοκρατία, αγάπη και υγεία. Λοιπόν, για να το πούμε λίγο και στα αγγλικά. Happy New Year. Happy New Year. Year. Μπράβο γιαγιά, μπράβο. Έμαθε αγγλικά η γιαγιά, τώρα θα μιλάει άπτεστα. Πολύ. Ναι. Λοιπόν, εμείς δυστυχώς δεν βγάλαμε ένα βίντεο την πρωτοχρονιά που θέλαμε, γιατί είχαμε Δεν κάνει να το πούμε. Γιατί είχαμε αυτό τον ιό, τον πολύ γνωστό, αυτόν, τέλος πάντων. Και εγώ και η γιαγιά και άλλα μέλη της οικογένειας. Τέλος πάντων. Αλλά είμαστε μια χαρά. Πώς πέρασες εσύ, γιαγιά, τον ιό? Καλά. Τι είχες? Λίγο περιττό, λίγο το λαιμό. Μέσα μόνο καλά, δεν είχα και πρόβλημα. Σκληρή η γιαγιά. Εγώ το πέρασα λίγο χειρότερα από τη γιαγιά, πάντα, όπως όλες τις ασθένειες, έτσι τις περνάω. Εγώ τις περνάω χειρότερα από τη γιαγιά. Όποιος με πήρε τηλέφωνο και μου είπε «Ποιος σε κόλλησε, ποιος σε κόλλησε, ποιος σε κόλλησε, αυτός φταίει». Εγώ λέω, όποιος μας κολλάει, όποιος δεν έχει κάνει το τζιν, να τον καίμε στην πυρά, στην πλατεία, πώς έκαναν στο Μεσαίωνα τις μάγισσες, που τις έκαιγαν. Έτσι πρέπει να κάνουμε κι αυτούς, δεν είναι λογικό? Εσύ τι λες, γιαγιά? Όχι, τέτοιο πράγμα. Τι να πω, γενικά ο κόσμος σήμερα δεν ξέρω τι έχει πάθει, γιαγιά, αλλά αυτός που μας κολλάει δηλαδή είναι σαν να έκανε το χειρότερο έγκλημα, αν είναι δυνατόν, και εμείς πρέπει να τον θεωρούμε εγκληματία. Αυτή είναι η λογική της σημερινής κοινωνίας. Να τα, έχω και ένα μαύρο εδώ πρόβατο. Οι λύκοι παραμονεύουν. Τέλος πάντων, ας κλείσουμε αυτό το θέμα, δεν ασχολούμαι, γιατί άμα ασχοληθώ θα νευριάσω. Παλιά, όταν ήσουν εσύ νέα, στην εποχή σου, οι άνθρωποι βοηθούσαν ο ένας τον άλλον, ήταν έτσι ενωμένοι, ή και τότε τσακώνονταν, δεν ήθελε ο ένας να κάνει παρέα με τον άλλον, ή ζήλευε ο ένας τον άλλον? Όχι, καλύτερα ήταν. Πολύ καλύτερα. Τι γινόταν δηλαδή? Είχαν πιο αγάπη, καλύτερα. Ναι. Ένας τον άλλον, μαζευόταν, στο χόρευαν, είχαν πιο καλύτερα σχέσεις ένας με τον άλλον. Δηλαδή άμα ένας έφτιαχνε σπίτι στο χωριό, ένα όμορφο σπίτι στο χωριό, οι άλλοι θα πήγαιναν να τον βοηθήσουν ή θα τον ζήλευαν? Οι συγγενείς θα πήγαιναν να τον βοηθήσουν, αλλά οι άλλοι δεν πάνε, ο ξένος, εντάξει, δεν βοηθάει. Όχι, δεν βοηθάει ο ξένος, γιαγιά. Δεν βοηθούσε ο ξένος δηλαδή? Γενικότερα θέλω να μου πεις εσύ, είχες φίλες όταν ήσουν νέα? Είχα. Κάνατε καλή παρέα? Καλή. Ζηλεύατε η μία την άλλη? Όχι. Μπράβο. Σήμερα γιατί ζηλεύει ο ένας τον άλλον? Δεν μπορώ να το καταλάβω. Εσύ γιατί λες? Δεν το ξέρω αυτό. Δεν μπορώ να το ξέρω. Μήπως επειδή σήμερα ο άνθρωπος ενδιαφέρεται μόνο για τα χρήματα? Μπορεί και Money makes αυτό. the world go round. Μπορεί και αυτό. Και μόνο για την καλοπέραση σήμερα? Ναι, μπορεί και αυτό. Ναι, γενικά βλέπεις, γιαγιά, πώς χωρίζονται οι άνθρωποι τώρα, πώς έχουν χωριστεί. Έχουν τόσο μίσος μέσα τους, ο ένας, εσύ δεν το έκανες, εσύ πρέπει να το κάνεις, εσύ είσαι έτσι, εσύ είσαι αλλιώς, και βρήκαν τώρα όλη ευκαιρία να βγάλουν τα φασιστικά τους ένστικτα, αυτά που κρατούσαν για καιρό μέσα τους, ή ας πούμε τη ζηλοφθονία, και να την διοχετεύσουν τώρα σε αυτή την κατάσταση. Τέλος πάντων. Μάλιστα. Και τον παλιό καιρό οι άνθρωποι δεν είχαν πολλά χρήματα. Ήτανε περισσότερο ευτυχισμένοι ή λιγότερο? Πιο καλύτερα ευτυχισμένοι ήταν και ας μην είχαν χρήματα. Γιατί? Γιατί δεν ζήλευε ένας τον άλλον. Ήταν όλοι ίδιοι. Δεν είχε έναν πιο καλά. Άρα το συμπέρασμα είναι ότι όταν ήρθαν στη ζωή μας τα χρήματα, έκαναν αυτή τη ζημιά. Κάποιοι είχαν περισσότερα, κάποιοι είχαν λιγότερα. Ενώ όταν οι άνθρωποι είναι στο ίδιο επίπεδο δεν ζηλεύουν. Όχι, δεν ζηλεύουν, βέβαια. Μάλιστα.
καλή χρονιά να έχουμε, υγεία, ευτυχία και αγάπη. Ωραία. Να πούμε τώρα μαζί πώς λέγεται το κανάλι μου, να θυμηθούμε. Πώς λέγεται το κανάλι μου. Θα σου το πω. The Professor with the Bow Tie. The Professor with Tie. Πολύ καλύτερα. Ωραία. Και τώρα πες τους να κάνουν μια εγγραφή, ένα subscribe. Για πες. Να κάνω μια εγγραφή subscribe. Για πες λίγο subscribe. Αφού δεν έχω δόντια, πώς να στα πω. Δεν έχει δόντια, λέει. Έχεις δόντια, γιαγιά μου. Δεν έχω. Ναι, καλά. Λοιπόν, και θα τους πεις τώρα στα αγγλικά, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αυτό το λέμε, το έχεις ξαναπεί και την άλλη φορά. Thank you, περίμενε. Thank you for watching. Thank you for watching. Μπράβο, γιαγιά!